Με το πέρασμα του χρόνου ή μετά από έντονη άσκηση, οι αρθρώσεις αρχίζουν να διαμαρτύρονται. Πόνος, δισκαμψία, φλεγμονές και περιορισμένη κίνηση. Είναι το σημείο που χρειάζεται μια ολοκληρωμένη λύση, όχι απλώς ένα ακόμα συμπλήρωμα. Η σειρά Osteoflex της Health Aid δημιουργήθηκε ακριβώς για αυτό το λόγο, για να στηρίξει τις αρθρώσεις σου από κάθε πλευρά, ανάλογα με την κάθε σου ανάγκη. Η βάση των προϊόντων Osteoflex συνδυάζει 4 κύρια συστατικά: γλυκοζαμίνη, χονδροϊτίνη, κουρκουμίνη και βιταμίνη C. Έναν ισχυρό συνδυασμό για τη φυσιολογική λειτουργία των χόνδρων και των συνδέσμων και επιπλέον την προστασία από το εξουδωτικό στρες. Από εκεί και πέρα, κάθε προϊόν της σειράς Osteoflex εξειδικεύεται. Και έλα να σου πω ποιο ταιριάζει ανάλογα με την ανάγκη σου. Osteoflex Classic, η βασική επιλογή για καθημερινή υποστήριξη των αρθρώσεων. Ιδανική για πρόληψη και διατήρηση κινητικότητας με ισορροπημένη σύνθεση γλυκοζαμίνης, χονδροϊτίνης και βιταμίνης C. Osteoflex με ιαλουρονικό οξύ. Εμπλουτισμένο με ιαλουρονικό για καλύτερη λίπανση των αρθρώσεων και βελτίωση της κινητικότητας. Ιδανικό για άτομα που αισθάνονται δισκαμψία ή μειωμένη ευληγησία. Osteoflex Plus, η πιο πλήρης φόρμουλα της σειράς με MSM, κολαγόνο και πράσινο μύδι. Σχεδιασμένο για τις προχωρημένες απαιτήσεις σε περιπτώσεις πόνου, φθοράς των αρθρώσεων ή μετά από κάποιο τραυματισμό. Osteoflex με ω3. Συνδυάζει την κλασική σύνθεση με ω3 λιπαρά για ενισχυμένη αντιφλεγμονώδη δράση και υποστήριξη του μυοσκελετικού συστήματος. Κατάλληλο για όσοι αντιμετωπίζουν φλεγμονές ή πρίξιμο στις αρθρώσεις. Osteoflex Spore, ιδανικό για αθλητές και άτομα με έντονη φυσική δραστηριότητα. Προσφέρει στοχευμένη υποστήριξη στην αποκατάσταση των αρθρώσεων και των συνδέσμων, μειώνοντας τη φθορά από την καταπώνηση. Ιδανικό και για vegan. Osteoflex Physi, αναβράωσα μορφή με γρήγορη απορρόφηση και ευχάριστη γεύση. Ιδανική επιλογή για όσους δυσκολεύονται με το να καταπιούν χάπια ή θέλουν μια πιο άμεση δράση. Η σειρά Osteoflex δεν είναι μια ομάδα συμπληρωμάτων, αλλά ένα πλήρες σύστημα φροντίδας για τις αρθρώσεις σου. Είτε θες πρόληψη, είτε υποστήριξη μετά από τραυματισμό, είτε καθημερινή ενίσχυση, υπάρχει το κατάλληλο Osteoflex για σένα. Δώσε στις αρθρώσεις σου τη φροντίδα που χρειάζονται και πάρε πίσω την ελευθερία της κίνησης.